Γεια σας φίλοι μου, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς λειτουργεί το Soccerbot Link Scanner. Μπαίνουμε στο soccerbot.gr από το browser μας και μας εμφανίζει αυτή τη σελίδα. Εδώ είμαστε στην επιλογή Scanner. Μπορούμε να έρθουμε Bet Predictions και να δούμε Predictions που μας δείχνει. Θα εξηγήσουμε αργότερα τι είναι αυτά που βλέπουμε τα ποσοστά. Θα τα εξηγήσουμε στο Scanner. Μπορούμε να μπούμε στα πρωταθλήματα. Να πάμε στη Βραζιλία και έχει το πρωτάθλημα, το βαθμολογικό πίνακα, τους επόμενους αγώνες και τα προγνωστικά κάτω. Το Soccerbot Link Scanner αναζητάει σε όλα τα πρωταθλήματα για προγνωστικά αγώνων ποδοσφαίρου. Η φόρμα έχει τα minimum league games, τα ελάχιστα παιχνίδια πρωταθλήματος. Το είναι ρυθμισμένο στα 6 για να έχουν ξεχωρίσει τα στατιστικά των ομάδων. Το επόμενο ποσοστό που θέλουμε είναι το ποσοστό νίκης, το win rate της ομάδας μας. 50% να έχει ποσοστό νικών στο πρωτάθλημα η ομάδα μας και πάνω. Η αντίπαλη ομάδα να έχει 25 και κάτω. Η βαθμολογική θέση της ομάδας μας να είναι 24, μέχρι 24η. Του αντίπαλου μέχρι πρώτη. Αυτό είναι για να πιάνει όλο το εύρος του πρωταθλήματος. Μπορούμε να το διαμορφώσουμε κι αλλιώς. Η ελάχιστη επίδοση, minimum performance, είναι 60%. Του αντίπαλου η αμέγιστη επίδοση να είναι 35%. Να μην ξεπερνάει το 35%. Αν τσεκάρουμε το only upcoming events, μας βγάζει μόνο γεγονότα που είναι απερχόμενα. Μπορούμε να πατήσουμε save form data και να σώσουμε τη φόρμα μας για επόμενες αναζητήσεις. Μπορούμε να βάλουμε και την ελάχιστη απόδοση 1.05 για να μην μας βγάλει παιχνίδια που δεν παίζονται στο στοίχημα, που δεν τα έχουν εταιρείες με 0 απόδοση. Άμα το βάλουμε any θα μας βγάλει και παιχνίδια με 0 απόδοση, οπότε το βάζουμε 1.05 την ελάχιστη απόδοση για να μας βρει παιχνίδια. Κάνουμε αναζήτηση, πατάμε scan. Μας βρήκε παιχνίδια. Το AHTWR είναι Home Team Win Rate. Είναι το win rate της ομάδας της έδρας. Και εδώ πέρα το ATWR είναι το win rate της ομάδας της εκτός έδρας. Το ποσοστό νικών στο πρωτάθλημα. Άμα είναι χαμηλό, κάτω 20%, πρασινίζει του αντιπάλου για να δώσει άσο. Αν είναι στο διπλό, αντίθετα. Το PG είναι ο μέσος όρος των γκολ του παιχνιδιού, βάσει από αυτά που βάζουν και τρώνε στο πρωτάθλημα. Εδώ το HTR είναι η ομάδα της έδρας, η βαθμολογία της ομάδας της έδρας, η βαθμολογική θέση. Το ATR είναι της αντίπαλης ομάδας η βαθμολογική θέση, της εκτός έδρας. Εδώ είναι η performance, η επίδοση στους 5 τελευταίους αγώνες. 100% έχει κάνει 5 στις 5 νίκες η ομάδα της έδρας. Η απόδοση 1.09 χαμηλή. Εδώ είναι η απόδοση και εδώ είναι το προγνωστικό. Άσος ή διπλό, τελικό αποτέλεσμα υποστηρίζει μόνο το Soccerbot Link Scanner. Το Fixed είναι η σταθερότητα του προγνωστικού. Ό,τι βλέπουμε πάνω από 80% είναι πολύ καλό. Το Value for Money είναι το ποσοστό αν παίξεις αυτή την απόδοση και την πιάσεις 84,75% αν θα είσαι κερδισμένος. Οπότε αν είναι κάτω από 100 δεν είναι καλό. Αν είναι πάνω από 100 είναι καλή απόδοση. Πηγαίνει βάσει της απόδοσης και του Fixed βγαίνει. Τώρα πάμε λίγο να ξεχωρίσουμε τα προγνωστικά μας, επειδή δεν περνάνε όλα τα προγνωστικά. Πρέπει να ξεδιαλέξεις προγνωστικά. Μ' αρέσει η Coquimbo, θα το επιλέξουμε. Ας πούμε πάμε σε ένα που δεν μας αρέσει. Αυτό είναι πολύ χαμηλό Fixed, 69,50. Πατάμε εδώ και ερχόμαστε εδώ κάτω και πατάμε Delete. Μας το διέγραψε αυτό το προγνωστικό από τη λίστα μας. Τώρα πάμε να επιλέξουμε τα προγνωστικά που θέλουμε να κρατήσουμε. Η Levaldia, τη ρίξανε απόδοση, είναι καλή. 81,75 Fixed. Η Coquimbo
Και ποια άλλη να κρατήσουμε? Και τη Shanghai Sport. Ερχόμαστε κάτω, πατάμε Hold Tips και μας έχει κρατήσει την τριάδα μας. Εδώ πέρα θα υπολογίσει το ποσοστό επιτυχίας της τριάδας. Το Soccerball League Scanner είναι μια εφαρμογή που φτιάχτηκε για να εντοπίζει στανταράκια με καλό ποσοστό επιτυχίας. Δεν περνάνε όλα, πρέπει να τα ξεδιαλέγετε. Τώρα δεν έχουν αρχίσει και όλα τα πρωταθλήματα και δεν είναι ενεργά για να βρει πολλά προγνωστικά. Αλλά σε περίοδο που θα έχουν αρχίσει όλα τα πρωταθλήματα θα έχει πολύ προγνωστικό και θα είναι για πολύ ταμείο. Είναι μια ωραία εφαρμογή, χρησιμοποιήστε την. Και τώρα που έχετε διαλέξει τα προγνωστικά σας, μπορείτε να μεγενθύνετε λίγο την εικόνα να φαίνονται τα γράμματα και να τραβήξετε ένα screenshot και να τα κάνετε share στα κοινωνικά δίκτυα. Αυτό εδώ πέρα το εικονίδιο με το ρομποτάκι είναι ο BetMentor. Διαλέγεις απόδοση 2 και πατάς να σου βρει προγνωστικά και σου βρίσκει. Δεν σου έχει στατιστικά, σου δίνει τα προγνωστικά με τις αποδόσεις του μόνο. Και εδώ είναι το Bet Calculator που σας εξηγώ σε άλλο βίντεο πώς λειτουργεί. Εύχομαι να χρησιμοποιήσετε το Soccerball League Scanner και να μείνετε ευχαριστημένοι με τα προγνωστικά του. Να είστε όλοι καλά.